Γενικά εγώ δεν φοβάμαι και έχω δει πολλές τρομακτικές ταινίες και πλέον από ταινία δεν φοβάμαι. Να με βάλεις να δω ταινία σπάνια να φοβηθώ πρέπει να είναι The temperature of the haunted room will go down slowly over time, but after a haunt it will drop significantly. Αν δεν έχεις μπουγκάτι μπρο και σε 19 χρονών μπρο εισάχεις. Missions, private lobby. Βάλτε όλα. Όλα μέσα πρέπει να είναι ήδη. Δεν νομίζω ότι μπορώ να βγάλω και τίποτα. Γιατί βίντεο κάμερα σαν φώτο κάμερα ρε μαλάκα, τι στο πέρα. Τι χέλινα παιχνίδι είναι αυτό. Select mission. Μόνο αυτό μπορούμε να πάμε, οπότε θα πάμε εδώ. Πάτε ready. Ready και start. Το βλέπω, θα πάει γκαβλί. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα πάει. Θα πάει super γκαβλί, μπράβο. Και αυτό είναι από το πρώτο βίντεο που κάνουμε στο κανάλι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Να βγούμε στο σπίτι, βρέχει κιόλας. Τα γραφικά είναι αρκετά καλά. Έχουμε παίξει και Phasmophobia, το οποίο παρόλο που έχει πολύ καλά γραφικά, θέλει λίγη δουλίτσα είναι η αλήθεια. Αντιγραφή Phasmophobia, αλλά δεν ξέρω. 20 βαθμοί. Οκ, τουλάχιστον σε αντίθεση με το Phasmophobia δεν χρειάζεται ξέρω να πατάω κάποιο κουμπί για να φαίνεται το θερμόμετρο, η θερμοκρασία, το κάνει μόνο του. Πάμε πάνω. Για να δούμε. Μόνο. Boy. Εδώ πέρα είναι πιο boy. Τι έγινε τώρα. Εδώ είναι πιο special από το Phasmophobia αυτό το παιχνίδι. Γιατί έχω ακούσει ότι γίνονται διάφορες μαλακίες. Πολύ λίγο το έχουμε παίξει αυτό το παιχνίδι γενικά εκτός από το recording. Πάρα πολύ λίγο, σχεδόν καθόλου δηλαδή. 17 16 βαθμοί εδώ στο bathroom. Άρα θα υποθέσω το ghost room βρίσκεται εδώ. Για πήγαινε ξανά λίγο. Ωραία. Κατεβαίνει η θερμοκρασία εδώ μέσα. Ναι ρε, κατεβαίνει. Θα το ξανακοιτάξω βέβαια. Εδώ πόσους βαθμούς έχουμε? 12, ναι, οκ, νομίζω δεν είναι το ghost room. Κατεβαίνει κι άλλο, κατεβαίνει. Ναι ρε. Για να δούμε. Μπορείς να τρέξεις, φαίνεται σαν άπειρο sprint, δεν νομίζω ότι έχει κάποιο σαν το Phasmophobia ξέρω εγώ, που έχεις limited sprint. Θα πάρω και τα... Αυτό τι είναι? Dots είναι αυτό, γιατί είναι έτσι? Αυτό είναι dots. Ναι, dots είναι. Τα fuck? Φαίνεται full περίεργο. Το φάτσμα εδώ πέρα μεταξύ είναι πολύ πιο special από το Phasmophobia. Μπορούμε να το κάνουμε place με το F. Κάτι τέτοιο, no. Με το G μήπως. Πρέπει να... Μαλάκα. Μαλάκα. Μαλάκα κάνει μαλακίες το φάτσμα. Δεν σηκωριδεύω το φάτσμα κάνει μαλακίες αυτή τη στιγμή. EMF 2, τράβηξε το καζανάκι μαλάκα. Δεν σκάω πλάκα. Ναι, το άκουσα ρε. What? Σκάσε εσύ. Θα υποθέσω ότι εδώ πέρα έχουμε και εδώ hunts. Καλά, δεν υποθέτω, ξέρουμε ήδη. Δεν βλέπω κάτι στα dots. Οπότε μπορείς να αφήσεις εδώ. Δοκιμάσουμε το speed box. Are you here? Are you close? Are you here? Έχουμε βάλει εντωμεταξύ audio. Microphone. Είναι από εδώ. Θα το βάλω από τα ακουστικά. Apply. Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Are you... Εντάξει μπρο, μην ευριάζεις ρε μάλακα, πλάκα σε κάνουμε, ρέμισε. Τι είπε, this is my place. Leave this place λέει. Μαλάκα, τι? Γιατί εδώ πέρα έχουμε πολύ περισσότερο από το Phasmophobia μπρο. Αφού είναι demo ρε μάλακα. Κάτι ακούω μαλάκα, δεν σε κάνω πλάκα. Κάτι κουνήθηκε. Κάτι κουνήθηκε μαλάκα. Πάω πάρω και άλλα πράγματα. Εδώ πέρα φαίνεται να έχουμε σαν infinite sprint βλέπω. Φέρε και το intelligent vocalization. Φέρε και τη φωτοκάμερα γιατί όχι. Που πάει με 2 fps. Hell no.
Μόνο μαλακία μην κάνει το. Μπορούμε να τραβήξουμε. Α, όχι, έτσι μπορούμε να δούμε για Ghost Orbs. Ναι, οκ. Βάλε και το βιβλίο. Α, πρέπει να το βάλεις κάπου συγκεκριμένα. Πού να το βάλω, δεν μπορώ. Α, εδώ. Εδώ μπορώ να το βάλω. Ωραία. Για να δούμε τώρα. Το email δεν γράφει. Προς το παρόν, δεν γράφει τίποτα. Για να δούμε τώρα αν έχουμε Ghost Orbs εδώ μέσα. Μαλάκα, γιατί είναι έτσι το Ghost Orbs. Ιου, μαλάκα. Χειρότερο εντωμεταξύ Night Vision δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Πρέπει να δούμε και τη θερμοκρασία πάλι. Γιατί μπορεί και να αλλάξει Ghost Orb έχω. Όχι, είναι εδώ. Είναι εδώ. Αυτό μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε. Μαλάκα, ακούστηκε μια. Μαλάκα, μην κάνεις clickbait. Μα δεν κάνω clickbait, δεν σου κάνω πλάκα, κάτι ακούστηκε μαλάκα. Ναι, το άκουσα. Τόσο δυνατά το έχει βάλει το game. Μαλάκα, για το full experience δυνατά πρέπει να είναι, bro. Λοιπόν, UV. Μαλάκα, δεν με αφήνει να κλείσει την πόρτα. Κοίτα την πόρτα! Δεν με αφήνει. Δεν με αφήνει να την κουνήσω καθόλου. Γιατί? Κοίτα, UV δεν βλέπω να έχει. Μπορούμε να το σβήσουμε, υποθέτω. Α, κοίτα τι έξυπνο. Άμα έχεις electronic communication, σου λέει απευθείας το παιχνίδι που δεν έχεις ghostwriting. Οπότε τζάμπα το άφησα το βιβλίο εδώ. Οπότε μπορούμε να κάνουμε intelligent vocalization. Για να δούμε. Intelligent, μαλάκα. Legit, μαλάκα. Λοιπόν. Hello. Ναι, ποιος είναι. Είναι κανείς εδώ. Το μόνο που έχουμε προς το παρόν από το φάντασμα είναι ότι έχουμε electronic communication. Infrared light. Wait, αυτό μήπως είναι. Infrared light λέει. Και το infrared light και εκτοπλάσμα είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το infrared light τι είναι τα dots που λέμε. Παίζει. Infrared light και εκτοπλάσμα. Το εκτοπλάσμα είναι αυτό που βλέπουμε με το UV που μας αφήνει πατπασιές και τέτοια. Είναι τα dots. Αυτό είναι τα dots, ναι. Ghost Orbs δεν φαίνεται να έχουμε. Δεν έχουμε Ghost Orbs. Να δεις από εκεί πέρα, ρε. Μαλάκα. Τι να σου πω, μα ξέρω. Ultra kite παιχνίδι, ρε. Nightmare έβαλες, ρε μαλάκα. Βάζουμε με The Evident. Εδώ πέρα έχουμε 13 βαθμούς άντα, 20 βαθμούς εδώ. Είναι σίγουρα αυτό το Ghost Room. Άρα σίγουρα δεν έχουμε Ghost Orbs, αλλά δεν μ' αφήνει να το σημειώσω. Δεν ξέρω γιατί. Και άλλο μπορεί να έχουμε freezing temps, ξέρω εγώ. Infrared light, δεν ξέρω. Ικτοπλάσμα. Δεν ξέρω, μα τι μπορεί. Ήταν Wraith, όνειρο και Kimora. Τι είναι συγκεκριμένα τα φαντάσματα, τι πρέπει να προσέχω διάφορες μαλακίες, δηλαδή αυτό. Δηλαδή τι. Wiki. Banished. Evidences, items. Πώς βλέπουμε που είναι τα φαντάσματα. Ghosts. Αυτά εδώ είναι. Λοιπόν, και Kimora. Abilities, mimic. The ghost will pretend to be an investigator walking around and talking as if participating in the mission, sometimes even holding fake equipment. Α, το τέτοιο, το κλασικό. Ναι. Κοίτα, δεν νομίζω ότι είναι και Kimora. Γιατί η ασταμά έκλεινε συνέχεια φώτο, όπως λέει και εδώ. Μαλάκα δεν κάνουμε λίγο record φασμοφό. Μαλάκας. Αλλά δεν νομίζω, συνήθως τον κόσμο. Κικιμόρα, μαλάκα. Κικιμόρα, μαλάκα. Τι όνομα είναι αυτό, ρε μαλάκα. Legit. Άμα ονομάσεις το παιδί σου Κικιμόρα, μαλάκα. Θα σε σκοτώσω εγώ ίδιος. Όχι, δεν έχει πιθανότητα. Δεν τολμάω μαλάκα να ψάχνω όλο το σπίτι τώρα. Θα εμφανιστεί, μπρο. Κάτσε μόνο. Sorry. Άρα πιστεύω, κατά τη γνώση μου, σαν στο φασμοφόμπια, είναι Wraith. Τι είναι? Myling. Ναι, ποιος είναι?
Μαλάκα, μου στέλνεις reels από την τουαλέτα, ρε μαλάκα. Μαλάκα, χέσε κι ας τα reels, ρε μαλάκα. Λοιπόν, 20 βαθμοί, 21. Πάμε εδώ, γκαράζ, πάλι 21, 22. Άρα δεν είναι στο γκαράζ, μπορούμε να πούμε. Έτσι τα φώτα. Πάμε πάνω. 21 βαθμοί λέει. Για να δούμε. Άμα είναι πάλι στην τουαλέτα, δεν φαίνεται να είναι τουαλέτα. Αυτή τη φορά. 22 βαθμοί στην τουαλέτα. Για να δούμε εδώ. Εδώ πιάνει 22. Δεν άνοιξε εγώ τα φώτα. Δεν τα άνοιξε εγώ τα φώτα. Μα κοκοπάνε τη σπορτ πάλι. Εγώ φώτα δεν άνοιξα πάντως. Δεν κατεβαίνει καθόλου με 21 βαθμία. Γεια! Μα μου κοπάνε τη σπορτ, μου σε άμισο. Δεν φαίνεται να έχουμε κάτι. Όχι, δεν φαίνεται ότι έχουμε orbs. Άρα, πέτω αυτό. Α, μου το σκάσε. 10 βαθμοί, 10,3. Για να δούμε αν θα μας απαντήσει το φάτζουμε εδώ. Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Are you here? Μισό που θέλω και στα φώτα ίσως. Are you here? Are you close? Are you here? Are you here? Are you close? Are you near? Are you here? Are you close? Are you here? Are you here? Are you here? Are you here, μαλάκα? Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Τώρα λέει κάνουμε. Πες μου, μη με σκοτώσεις, μη με σκοτώσεις. Οκ. Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Μα... Τι ήταν αυτό ρε μαλάκα? Ρε, εγώ δεν περίμενα να εμφανιστεί έτσι. Τουλάχιστον τόσο γρήγορα. Δεν το περίμενα αυτό. Ήταν πολύ γρήγορο αυτό. Και παίζω και beginner, να πεις ότι παίζω κάποιο, ξέρω πιο... μετά. Are you here? Are you close? Are you near me? Are you here? How are you today? Are you here? Ρε, τώρα λέει να κάνουμε ησυχία. Are you here? Are you close? Are you near me? Are you here? How are you today? Are you here? Αυτό ήταν. Από το recording. Are you here? Are you close? Are you near me? Are you here? Are you friendly? Where are you? Quiet. Να δούμε. Are you here? Are you close? Are you near me? Are you here? Are you friendly? Where are you? Μαλάκα. Έχω χεστεί πάνω, δεν σε κάνω πλάκα. Μαλάκα, αυτό δεν είναι φασμοφόμπια. Αυτό είναι χειρότερο. Ρε, σε κάνω πλάκα. Μιλούσε, τι έλεγε? Ρε, με κυνηγούσε ρε. Και δεν είσαι το φασμοφόμπια. Μαλάκα, ρε. Θα μου βγει κανένα σκατό ρε μαλάκα, σε κάνω πλάκα. Ρε, τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό τώρα? Τέτοιο κυνηγητό δεν έχω ξανανιώσει τη ζωή μου, τέτοιο κυνηγητό μαλάκα. Δεν σε κάνω καμία πλάκα αυτή τη στιγμή. Are you here? Are you close? Are you... Τι? Πέθανα! Τι έγινε? Ghost event. Ghost event. What? Τι? Μαλάκα. Are you here? Are you close? Are you near me? Can you hear me? Are you here? Are you close?
Are you near me? Ωραία, τα λέει να κάνει ησυχία. What the fuck? Και ήταν γρήγορος. Ενώ κυνήγησε. Can you hear me? Are you here? Are you near me? Άνοιξε την πόρτα! Άνοιξε την πόρτα! Μη φωνάζεις πολύ ρε. Είναι 3 ώρα το βράδυ. Δεν ανοίγει! Μάκη, έχουμε freezing temps. Τι στον μπούτσο, έχω δει χνότα. Δεν ανοίγει η πόρτα, μαλάκα! Α, ανοίγει. Μαλάκα! Ανεβαίνει μαλάκι στο κρεβάτι πρώτη φορά. Είναι legit, μαλάκα. Αυτό είναι το θερμόμετρο. Μαλάκα! Μα έχεις πάρει στα φώτα! Έχω 8 βαθμούς. Τι σημαίνει ότι έχω freezing. Ποιος ξέρει, δεν ξέρουμε το freezing σε αυτό το παιχνίδι πόσο είναι ρε μαλάκα. Δεν πάω κρυφτά το μεταξύ. Freezing temps. Δεν με νοιάζει. Below the freezing point. Δηλαδή τι, 0 βαθμοί δεν είναι. All haunted rooms tend to be colder than the others, but some ghost types are capable of causing freezing temperatures. The temperature of the haunted room will go down slowly over time, but after a haunt, it will drop significantly faster. Μαλάκα, δεν πάω να μιλήσω. The occurrence of freezing temperatures is usually indicates the presence of a powerful ghost. The cold often spreads to nearby rooms through doors and windows when opened. This plays a significant role in trapping or releasing the cold air, affecting the overall temperature of the location. Θα μας γαμίσει μάλλον. Ρε, αυτός με θέλει νεκρό, όχι σαν το προηγούμενο. Πού? Τι? Α, είμαι ευθύνη. Μαλάκι, τρελάθης σου λέω. Μαλάκα. Σκάσε ρε μαλάκα. Έγραψε το βιβλίο. Το άκουσα. Πού είναι. Μαλάκα, έγραψε το βιβλίο. Λοιπόν, έχουμε Ghost Writing. Smiling Reverend Yuri. Oh wow. Είσαι με. Είμαι 3. Μα έχει ανοίξει αυτή την πόρτα νομίζω. Την είχα ανοίξει εγώ, αλλά νομίζω ότι την άνοιξε παραπάνω. Μα δεν βλέπω Χριστό. Πάρε το φακό ρε μαλάκα, και αυτόν έχεις. Legit. Αλλά φέρει και το θερμόμετρο να δούμε πόσο πήγε η θερμοκρασία. Έχει ανοίξει. Μαλάκα, φωνάζεις πολύ μπρο. Μαλάκα, τι θες να κάνω, έχεις την πάνω μου. 5 βαθμούς, 4 βαθμοί, 4,4. Μαλάκα, πέφτει. Μαλάκα, έχει freezing. Απλά στο λίγο να πέσει. 2,5. Δεν πάει πιο κάτω, 2,5. Άρα δεν έχει freezing. Άρα λέω μαλακίες. Τώρα ανεβαίνει γιατί έχω ανοιχτή πόρτα. Τώρα πέφτει γιατί δεν έχω ανοιχτή πόρτα. Το χρώπιο μέσα στο δωμάτιο. Χείρε, δεν φταίει αυτό. Αυτό φταίει. Καταρχήν έχουμε κλειστά παράθυρα. Οπότε καλά είμαστε. 2-2. Κάτι ακούω μαλάκα στις σκάλες. 2-5. Ωραία, δεν έχουμε freezing. Γιατί δεν έχουμε γαμώτη. Με αρχίζει να με κυνηγάει πάλι ρε μαλάκα. Ένα, έχεις βρει 2. Ένα, ghost writing μόνο. Χαζός το μαλάκα. Δεν μου δίνει και τίποτα. Δεν ξέρω. Βάλε UV, πάρ' στο κρεβάτι μου το UV. Όχι, δεν θέλω το UV. Θέλω πρώτα εσένα να δω πόσο MF έχω. 2. Και τώρα εσένα. Γάμισου. Έλα. Κλείσε εσένα, δεν ξέρω μα έχει σημασία. Δεν βλέπω κάτι σχετικό. Στην πόρτα. Ούτε στην πόρτα. Ούτε εδώ έχουμε τίποτα. Τίποτα σε όλο το δωμάτιο, τίποτα. Κάτι ακούω. Κάτι άκουσα. Ήταν ένα... Μαλάκα, τι ghost event είναι αυτό. Μαλάκα, δεν ξέρω. Ρε, έχει τρελαθεί ρε. Δεν σκάω πλάκα. Έχει τρελαθεί. Ρε, και εγώ τρελαίνομαι με αυτό. Λες το θερμοκρασία. Κάτσε να το ξαναδοκιμάσουμε το intelligence vocalization. Are you here? Are you here? Are you close? Are you near me? Are you here? Are you close? Are you near me? Are you here? Are you close? Are you near me? Are you here? Are
Are you close? Are you near me? Τρέχα, γιατί δεν τρέχει. Μαλάκα τρέχα, μαλάκα τρέχα, μαλάκα μπες. Παίζει απλά να ήταν ghost event και απλά χαίστηκα χωρίς λόγο. Δεν θα έχει κυνηγούσε, δεν θα έχει κλείσει πόρτα. Άμα με κυνηγού. Όχι, καλά είμαστε. When continuing investigators should be prepared to face its disorienting abilities and exercise caution. Ναι ρε φίλε, γιατί δεν μας εξηγήσει τι κάνει όμως, γιατί πρέπει να το βρούμε εμείς τι κάνει. Δηλαδή τι εμείς, τι κάνουμε τώρα εδώ. Το μαθαίνουμε ρε, εμείς το φτιάχνουμε. Το παιχνίδι μαλάκα. Μαλάκα να μου. Υποθέτω μπορούμε, υπάρχει και άλλος τρόπος. Το δούμε στο Google. Κάνουμε αυτό. Αλλά άμα ξαναπάω μαλάκα πέσει όντως να με γαμίσει το φάτσμα. Δεν σε κάνω πλάκα. Ήρθανε Revenant δεν είναι. Δεν ξέρω αν δουλεύουν τα φαντάσματα όπως δουλεύουν και στο Phasmophobia που είναι ξέρω εγώ Revenant που είναι πιο αργός όταν δεν σε βλέπει και πάει τέρμα όταν σε βλέπει. Το Myling τώρα υποτίθεται είναι πιο ήσυχο όταν σε κυνηγάει και μετά είναι το Urey. Το Urey τι έχει. Freezing Temps, Ghost Orbs, Ghost Writing και Ectoplasm. Το Myling έχει Vocalization. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Αυτό τι είναι. Είμαι F5, είμαι F5. Γιατί με βγάζει όμως είμαι F5. Είχε όμως Ghost Writing και Ectoplasm. Εγώ θα βάλω Urey bro. Εγώ δεν ψάχνω αν γιατί μπορεί να με κυνηγήσει πάλι. Εγώ πιστεύω είναι Urey. Δεν δουλεύει το ίδιο. Τι είναι? Myling. Πάλι ρε μαλάκα. Μήπως είναι Myling πάντα. Φαντάσου. Γάμο ότι. Σειράς μπρο. Λοιπόν, No joke. εδώ στο στούντιο με τις καρέκλες. Legit είναι 6 καρέκλες, check εδώ. Αυτή εδώ πέρα gaming καρέκλα κοστίζει 500 ευρώ η μία. Ultra gaming. Τα κουμπιά λίγο Τα κουμπιά λίγο να Με λέμε. control κάνεις crouch. Control. Αυτό μαλάκα έχει τέτοιο που στα κλείνει και πας και τα ανοίγεις. Όχι breaker όχι, από ό,τι είδα τουλάχιστον δεν έχει. Τώρα δεν ξέρω αν έχει κάπου που δεν έψαξα, αλλά εδώ πέρα δεν βλέπω να έχει. Μαλάκα δεν λες καλά, πάμε όλη την ώρα να ανοίγουμε μαλάκα. Και δεν έχει κάπου ξέρω να δεις άμα... Καταρχήν έχει sanity το παιχνίδι, γιατί Πες μπρο. sanity medication στο shop δεν είδα. Και κάποιο meter πάλι δεν είδα. Μπρο θα βάλω Myling να ξέρεις. Άμα είναι τρίτη φορά mining στη σειρά, εντάξει. Μαλάκα. Τι... dirty water. Αυτή τη φορά δεν είναι στο... Μαλάκα το ξανά άνοιξε μπρο. Τι, legit. Ναι. Μα... 8 ήρθε η ώρα να ξέρεις. Άμα σε γαμίσει επειδή του πήγες να του μιλήσεις, μα ξέρω, τότε τι φας με. Are you here? Are you here? Ωραία, τώρα πάτε το άλλη μία για να δεις άμα σου μίλησε. Are you here? Are you here? Σου πέταξε το MR. Μπρο περπατάει, τρέμει. Τι? Τρέμει το πάτωμα. Ναι, γάμισες μου. Κλείς το fuck up. 3 MR. Τσα. Έτσι. Γάμο τη μάνα στην πουτάνα ρε μαλάκα. Είδες ρε μαλάκα γιατί. Το έχεις πολύ δυνατά ρε μαλάκα το game. Έτσι πρέπει ρε μαλάκα να έχεις το αυθεντικό experience. Ναι. Έτσι πρέπει να πάθω καρδιά μαλάκα. Τσέκαμε το θερμόμετρο γιατί όσο έχεις κλείσει την πόρτα νομίζω... Να βλέπεις 3 βαθμοί, 2,9, 2,8, 2,6, 2,5. Μαλάκα πέφτει full. Πέφτει. Τώρα δεν πέφτει. Πάει στους 2,5 βαθμούς. Αν ήταν Fahrenheit, αλλά όχι είναι σε Celsius. Μαλάκα θα πάθουμε καρδιά να ξέρεις θα πάθουμε καρδιά. Θα πάθουμε καρδιά μαλάκα δεν γίνεται μπρο. Μαλάκα τελείως. 2-2. Όσοι θα το δείτε, δεν ξέρω αν θα το δείτε.
Βάλτε ακουστικά και ήχο, μην είστε κότες μαλάκες. Legit. Να πάει λίγο. Χεσιό δεν είναι αυτό, μάλλον. Λέγα. Τι παίζουμε ρε μαλάκα, χεσιό. Μόνο μαλάκα. Να βλέ... Ρε καλά βγάζει βίντεο ρε. Κάτσε να κλείσει τα πόδια του μεταξύ μας. Μαλάκες πίσω γιατί φαίνεται λες και είμαστε στην πύλη του Nether μαλάκα. Πάμε. Βρω το φάντασμα ήρθε, με βίασε, έφυγε. Μαλάκα ναι. Μαλάκα εδώ τα dots είναι τόσο ενοχλητικά. Φαίνεται είδες ντότηση καθόλου. Όχι. Μα πολύ λίγο έψαξα dots, δεν ασχολήθηκα σχεδόν καθόλου. Μαλάκα, τι στον κουτσού έχει κάνει ρε μαλάκα. Μείον, oh shit. Έχουμε phrasing bro. Ωραία, σημείωσε. Με το tab είναι. Με το tab, με πας στο evidence. Ωραία, πάτα freezing, ωραία. Τώρα. Έρχεται. 3, 2. Τι, υπάρχει τι λέει. Μπρο ερχόταν. Γιατί το παίρνει. Πρέπει να σκύψεις για να το πάρει. Τσέκα τις σκάλες για έκτο πλάσμα. Πάλι περπατάει ρε μαλάκα. Άμα θα περπατάς, θα Μου έπαιξε και τη περπατάει. λάμπα. Στην έσπασε. Όχι ρε, απλά στην έκλειση, ρέμισε. Μπρο άκουσα να σπάει. Και τώρα κάτι. Μπρο δεν ξέρω τι στο μπούτσο ακούγεται έτσι μαλάκα. Μήπως βρέχει έξω. Γιατί σήμερα πριν έβγει. Κλείστε τα φώτα. Are you here? Κλείστε τα φώτα, μαλάκα. Are you here? Τώρα μίλησε κάποιος, δεν ξέρω τι σκάλα. Όχι, όχι, Are you here? Θα το καταλάβεις αν μου σου μιλήσει. Are you friendly? Are you near me? Are you here? Full είναι bro. Όχι, full. όχι, 4 είναι. Are you here? Are you here? Σε συμβουλεύω να φύγεις. Φύγε, τρέχασε κυρικά νομίζω. Όχι. Bro δεν έχω ιδέα. Γιουρέ ήταν μαλάκα. Γιουρέι. Μαλάκα την μεταξύ το τέρας ακουγόταν στο προηγούμενο μάτι και ανέβαινε πάνω. Κατέβηκα εγώ κάτω και ήταν κάτω. Τι, δεν ακουγόταν. Όχι. Δεν άκουσες καν να ανεβαίνει, ξέρω εγώ ή κάτι τέτοιο. Άκουσα να ανεβαίνει. Και εγώ κατέβηκα και Ωραία. το τέρας με έφυγε και τα κατέβηκα. Ωραία, άμα το φάντασμα ανέβαινε, γιατί εσύ ρε βλάκα δεν πήγες να κρυφτείς. Δεν ξέρω τώρα το παιχνίδι μαλάκα, εντάξει. Περπατάει το μουνί, περπατάει. Μαλάκα ακόμη δεν είναι άρεσε το παιχνίδι ρε μαλάκα. Μαλάκα. Μαλάκα σκάσε. Σκάσε μπάσταρδε, σκάσε. Σκάσε γαμό. Μου έχει πετάξει πράγματα εδώ μεταξύ. Τώρα το βλέπω. Και μου έχει σπάσει τις λάμπες νομίζω. Σε έσπασε το μουνί. Γαμό. 7, 2. Άρα. What? Τι. What? Οκ. Μαλάκα μήπως είναι εκεί. Μπορεί να είναι και εδώ. Το βλέπω. Το αμάξι μου τι κάνει και μπρο. Ωι, Bugatti bro. Άμα δεν έχεις Bugatti bro και είσαι 19 χρονών bro, είσαι άχος bro. Γι' αυτό μπείτε όλοι στο course κάτω το κανάλι μας bro. Μαλάκα στο live θα κάνουμε την Κυριακή μαλάκα. Ναι, live θα πούμε Κυριακή, όποιος θέλει να συντονιστεί, γιατί... By the way το βίντεο παίζει να μην ανέβει μέχρι Κυριακή. Ναι. Παίζει, μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Άμα κάτσουμε να το μοντάρουμε Are you αύριο. here? Are you close? Are you near me? Are you here? Are you friendly? Are you close? Are you here? Are you friendly? Are you close? Are you here? Are you here? Are you here? Are you here? Are you close? Are you friendly? Here, are you close?
Μπρο, ξέρουμε το φάντασμα. Ξέρουμε το φάντασμα, ρε. Το ξέρουμε, ρε. Το ξέρουμε το φάντασμα ποιο είναι. Τι είναι? Πάτα J. Είναι αυτό το... Το κοιμόρα. Ναι, αυτό σου κάνει τον εαυτό σου, ρε. Ναι. Abilities Mimic. The ghost will pretend to be an investigator walking around and talking as if participating in the mission, sometimes even holding fake equipment. Ναι, ρε. Τώρα κομμάτακο. Μαλάκα, φεύγω. Μπρο, αυτός κάνει τον εαυτό σου, ρε. Το έλεγε κιόλας. Μαλάκα. Μπρο. Τι? Το βρήκαμε. Ναι, ρε. Μην κάνεις clickbait, δώσε χέρι, ρε μαλάκα. Let's go, εντάξει. Technically εσύ το βρήκες. Ναι, εντάξει, δεν Εντάξει, πειράζει. Το ίδιο technically πράγμα είναι, βρήκες. το βρήκαμε, ρε μαλάκα. Δεν έχω ανεβεί καν level, το βλέπεις, είμαστε ακόμα level 1. Ωραία, πάμε άλλο ένα τελευταίο ακόμα. Γιατί special είναι αυτό το παιχνίδι. Αυτό το game εντωμεταξύ παίζει κάτι χρόνια σε demo. Δεν ξέρω πότε βγήκε και πότε θα βγει κανονικό version. Μπορεί να είναι και πρόσφατο, μπορεί απλά να είναι μαλάκας και να μην ξέρω, δεν έχω. Πάντως το καλύτερο θα ήταν να παίζουμε Phasmophobia με fans, ρε μαλάκα, θα γαμμούς. Πούσε ρε μουνί. Μαλάκα τον άκου, μαλάκα δεν ξέρω να τα άκου. Μπρο. Άκουσα ένα. Μαλάκα θα πούνε ότι είναι fake τα reaction, μπρο, αλλά τα reaction είναι real. Μαλάκα, εγώ όταν φοβάμαι τέτοιες μαλακές κάνω. Γενικά εγώ δεν φοβάμαι, έχω δει πολλές τρομακτικές ταινίες και πλέον από ταινία δεν φοβάμαι. Να με βάλεις να δω ταινία σπάνια να φοβηθώ πρέπει να είναι. Όπως έλεγα, από ταινία σπάνια θα φοβηθώ, αλλά τα games είναι τελείως διαφορετικά. Είναι πολύ Και δεν κάτι στο refresh. 4 είναι ή 5. Δεν βλέπω, τι είναι. Είναι 4. Μα το πεντάρι το λαμπάκι δεν κάνει, ρε μαλάκα. Γκουφιάρα, μαλάκα. Το boost, ακούω το EMF από πάνω ρε. Εσύ κάνω πλάκα. Πεντάρισε. Μου σπα... Τι είναι 5. Πεντάρισε, μπρο. Όχι, 4. Εκτός. Ρε μουνί. Dirty water. Γιατί δεν πάει 5 να ησυχάσουμε, ρε μαλάκα. Ναι, μαλάκα. 15 βαθμοί, εδώ είναι σίγουρα το room. Είναι σίγουρα εδώ. Όποιος είχε πριν doubts. Οκ, σταμάτησε τώρα το EMF. Μπρο, πες να έχεις στην πόρτα και να βγει το φάσμα. Ναι, το έδειξα get out of here, πάμε να βγει. Μα φαντάσου, δεν ξέρω άμα γίνεται σε αυτό το game, αλλά άμα γίνεται να σου κλείσει την πόρτα το φάσμα σαν ghost event και μετά απευθείας να σε κυνηγήσει. Είναι τεράστια μαλακή αυτό. Ας ελπίσουμε ότι δεν γίνεται όντως. Μπορούμε να ανοίξουμε παράδειγμα γιατί κάτι είδα στο description ότι μπορείς. Όχι. Ωραία, έχουμε 7 βαθμούς και κατεβαίνει ακόμα. 2-2. Κοίτα, παραμένουμε 2 βαθμούς, θα το τσεκάρουμε και πιο μετά άμα χρειαστούμε. Κάτσε να το βάλουμε αυτό όρθιο. Μην είναι όρθιο! Μείνε. Τι, έκανε interaction. Πετάρισε! Μαλάκα, χείστηκα πάνω πάλι. Τρέχα. Δεν τρέχω! Ότι πεντάρισε που το είδες, ρε μαλάκα. Σκάσε. Μπες. Κλείς την πόρτα. Σκύψε. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι πεντάρισε. Δεν σε κάνω πλάκα, πεντάρισε. Μαλάκα είναι εδώ. Το ακούω. Μαλάκα, θα να δώσει το highlight. Θα να δώσει το highlight τον Οδυσσέα να κάνει. Τι ήτανε? Raid. Είχε EMF 5, θέλω να δω αν έχει Ναι, EMF 5. είχε, νομίζω είχε detect EMF, λέει.
Wait, wiki. Banished. Άνοιξε τώρα. Wraith. Έχει MF5 μαλάκα. Μαλάκα. Ρε, καλά λέω ότι πεντάρσε. Μαλάκα, τι ήταν αυτό. Άμα θέλετε να το ξαναπαίξουμε. Άμα θέλετε να το παίξουμε και σε live, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Κυριακάτικο live θα δούμε τι θα έχει. Λογικά θα έχει κανένα φασμοφόμπια live. Κάτι τέτοιο. Ναι. Οπότε πατήστε like, subscribe. Τώρα δεν ξέρω, λέμε τα κλασικά όπως όλοι. Πούλο. Μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. Ήτανε ό,τι πιο goofy, μαλάκα.